Λοιπόν, σήμερα έχει παιχνιδάρα Devotion, λέγεται. Μάλλον θα παίξουμε μόνο το Devotion. Είναι πολύ καλά φτιαγμένο παιχνιδάκι. Κινεζιά. Θα δείτε, πιστεύω θα σας αρέσει. Και μετά βλέπουμε τι άλλο μπορούμε να παίξουμε. Έχουμε άλλα λίγα παιχνιδάκια, άμα δούμε ότι τραβάει πολύ το παιχνίδι. Αν και είναι πολύ ωραίο. Πόση ώρα είπε ότι είναι το gameplay? 3 ώρες, οκ, τριωράκι. Θα δούμε άμα το πάμε τριωράκι, δεν ξέρω, εξαρτάται και από το progress. Πρώτα θα παίξει. Έχουμε Wheel of Fortune. Θα το κάνουμε και αυτό. Αλλά πρώτα θα παίξει ο Ιάσονας, γιατί την τελευταία φορά δεν έπαιξε. Και ο Μανώλης δεν έπαιξε. Και ο Μανώλης. Θα παίξουν πρώτα αυτοί οι δύο. Λοιπόν, εδώ έχω απάντηση. Η αστυνομική είναι πολύ ωραία. Φάνη, κάνε comment ρε μαλάκα. Θα έρθει σε λίγο. Ωραία, ωραία. Αυτή η μπαλακλάβα τη φοράς γιατί οι παιδιές έχουν Έλλη. Όχι, είναι διαφήμιση. Έχουμε χορηγό σήμερα την Playboy. Γι' αυτό ντύθηκα έτσι. Έχουμε και την Durex, γι' αυτό. Αυτά. Πάμε στο Τρέχουμε. Παιδιά, από ό,τι φορά παίζω horror. Τώρα υποθέτω πως βλέπετε το game. Το βλέπετε, μια χαρά το βλέπετε. Τι είναι αυτά που ακούγεται ρε μαλάκα? Τι ακούγεται? Ακούς? Κινέζικα. Ένας δεύτερος αυτά. Να το πάρω εγώ. Εσύ πάρ' Θα παίρνω εγώ. Μαλάκα τα μάτια μου δεν είναι καλά. Αν είμαι Μου τραγουδάνε, ναι. Ναι, αυτό. New game, Το ξεκινάμε. Τι κάνεις, μαλάκα? Το ξεκινάμε. Δώσ' το! Σταμάτησαν οι μουσικές. Αχ, το μου, πώς δεν θα πάει καλά αυτό. Αρχίσανε. Πώς παίζω τώρα, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι. Το ενεργοποιήστε τα Windows φαίνεται. Δεν είμαι σίγουρος. Είναι μέρος του παιχνιδιού. Τι έγινε, ρε μαλάκες? Είσαι Έχει cutscenes και τέτοια. Από εκεί ακούω κάτι. Μου μαγειρεύουν. Ψάξε. Dear, are you still watching? Ναι, βλέπω μπρόκολα εδώ πέρα. Είμαι η Ιάσονα. Date. Λίγο η κάμερα δεν ξέρω, έχει σκόνη, κάτι έχει. Φαίνεται το. Συγγνώμη παιδιά γι' αυτό. Την έγλυφα πριν γι' Σας αυτό. χαϊδέψαμε. Για να δω. Διάβαζες τι έλεγε. Ναι. Για το παιδί της έλεγαν ότι απέτυχε στην τάξη. Her dreams λέει. Ναι, πλησιάζει τα δύο. She's starting to get somewhere. 11-12 ρε μαλάκα. Πρέπει να είναι παιχνιδάρα, φαίνεται καλό παιχνίδι. Ναι. Το πληκτρολόγιο δεν Άλλη έχει φορά τίποτα. παίξαμε πίπες παιχνίδια, τώρα έχει. Τώρα ας φαίναμε ποιοτικό παιχνίδι, να ξέρεις. Τώρα έχει σοβαρό. Ωραία, θα φάμε. Τρυπάρι. Τρυπάρις μαλάκα. Οχ. Πήρες κάτι. Μόνο LSD. Where is my shin? Τι γίνεται ρε μάλλον? Η Συν είναι η κόρη νομίζω. Μαλάκι, δεν θα πάει καλά αυτό. Ανατρίχιασα, δεν ξέρω γιατί ρε φίλε. Γιατί κοιτάω κάτω. Κουνιέσαι. Δεν κουνιέμαι, βλάκα. Κουνιέσαι. Βράδιασε. Προβλέπεται βιασμό. Να πω και... Μέση. Mason Doodles. Φακό, όχι. Pet fish considered to be luck and property. Ναι, luck. Θα είμαστε πολύ τυχεροί σε αυτό το παιχνίδι. Ναι, έτσι φαίνεται. Πάλι αρχίσαμε να μην ξέρουμε τι απάντηση. Φώτα δεν έχει το γαμόσπιτο. Διακόπτες που είναι ρε μαλάκες? Πρόσφερε. Εντάξει, το ίδιο. Εντάξει ρε μαλάκες. Η Άσονα είναι δυνατά ο ήχος. Πρέπει να είναι δυνατά για να τρομάξεις. Ο ήχος δυνατά είναι, στο αυτί σου γιατί δεν είναι. Για ακούγει εσάς ρε μαλάκες. Λίγο. Καλά, εντάξει, εντάξει. Δεν θα σ' ακούω όμως που μου το έπανα. Καλύτερα. Μήπως έχω κάτι άλλο εδώ πέρα να το κοιτάξω. Ξανά άνοιξε! Την έκλεισα ρε γαμιόλα. Δεν πάω να την κλείσω τώρα. Δεν ακούει ρε, πού να ακούεις? Ναι ρε, αλλά δεν μπορείτε να έχετε. Οπ. Κολόχαρτο. Θα τα χρειαστεί σε λίγο. Ωραία, εδώ έχει φως. Τι 6 και 1 7 ρε μαλάκα, τι Στο ίδιο δωμάτιο είσαι. Ωχ. Μαλάκα ναι, τώρα το κατάλαβα. Είσαι στο ίδιο δωμάτιο. Μπορείς να ανοίξεις κανένα ψυγείο, κανένα τέτοιο? Πάλι καλά παιδιά, δεν Μπορείς έχεις να σύν. ανοίξεις κανένα Το ψυγείο? άκουσα ηλίθιε, το άκουσα. Δεν μπορείς. Δεν νομίζω. Λούπα είναι το παιχνίδι ρε, πρέπει να πάω πάλι στον άλλο Σε διάδρομο. αυτή τη λούπα.
Εγώ να κοιτάξω καλό κακού. Περίμενε. Κλείνω. Αυτό δεν το είχε. Σίγουρα. Δεν το θυμάμαι. Οκ, εντάξει. Οπ. Έγινε. Α, το Γεια δωμάτιο σου, της να περίμενε. Μέισιν. Τουαλέτα. Κλειδωμένη τουαλέτα. Μαλάκα, γιατί, όχι, δεν θέλω. Γεια σου, να πρέπει να είσαι δυνατός. Ήθελες να παίξει, βέβαια. Γιατί ρε μαλάκα. Πρέπει να Γιατί είσαι έκλεισε το φως όμως, ρε μαλάκα, κλείσει την πόρτα, γιατί το φως. Καλά, Ομπρέλα. Βάλε Under my umbrella. Έλα, γεια σου, απλά να περάσεις. Πώς βρέχει ρε μαλάκα, έχω τα βάνια από πάνω. Όχι. Ναι, όντως έχεις. Να πάω πάρω την ομπρέλα, επειδή ψυχαλίζει Ναι, κατά. ναι, ναι. Πιο άργα πήγε την άλλη φορά, ρε. Δεν έχει shift, όχι. Χοβάκι είναι αυτό. Τι είναι αυτό, σαν ψάρι. Ένα χοβάκι. Α, το ψάρι είναι. Όχι. Τι λάκ και πρόσωπο. Γόβα είναι ρε Α, μαλάκι. χοβάκι. Το ψάρι, ναι. Ούψ. Δεν το παίρνει. Ακούω κάποιο. Μαλάκα, άσε μας 5 λεπτά ρε κολοπέχνιδο. Ακόμη δεν ξεκινήσαμε. Πας ανάποδα τώρα. Για να τα εκεί αυτή είναι μαλάκα, εκεί θα πάω. Όχι, πήγαινε πίσω να δούμε. Α, Εκεί έχει φως ρε μαλάκα. καλά. Μαλάκης. Άσε μας 5 λεπτά μας βάζεις με τη μία χαμημένα. Ένα story, ένα κάτι ρε φίλε να διαβάσει. Το παιδί μου, τι κάνει το παιδί μου ρε μαλάκα. Use, έψιλον. Α, έτσι το. Ναι. Μαλάκα είναι καλό. Η ήχη Τι αυτή τη ακούγεται. στιγμή είναι ακραία από το ράδιο, να ξέρεις. Τώρα πρέπει να το διαβάσουμε αυτό. Αυτή πρέπει να είναι η γυναίκα μου. Πιάστηνα. Καλό γούστο είχα. Η τηλεόραση κλείνει γιατί δεν μπορώ. Δεν Βασικά, είναι ράδιο είναι είναι. ράδιο. Τι ήταν αυτό. Το άκουσε έτσι. Όχι, Άκουσε και κάτι. Κάτι δεν κουνί. άκουσα τίποτα. Από εδώ το άκουσα. Αυτό ήταν κλειστό πριν. Άκουσα βήματα. Όχι ρε. Φακό δεν έχω Δεν εδώ. έχεις, πήγαινε στα άλλα δωμάτια και μπορεί να βρούμε τίποτα. Οπ, ερωτηματικό. Εδώ είναι για κρεμαστής. Όχι. Αυτό σχετικά αλήθεια είναι. Hanging nails. Πρέπει να βάλεις το Α, το πορτρέτο. πίνακα. πορτρέτο. Κάτσε, κάτσε. Σωστός, Βαγγέλη, σωστός. Γιατί έλεγε θα ήταν χαρούμενοι να το κρεμάγαμε. Use. Α, είναι όντως η γυναίκα του. Η κόρη γυναίκα. Η γυναίκα. Πάρ' το κινητό. Δεν σ' ακούω. Όχι. Τα πήρα. Κάτι ακούγονται εδώ πέρα. Πάρ' το. Πώς δεν είχε. Μήπως πρέπει να βάλεις το τρόπαιο εκεί που είχε χώρο στο... Α, λες. βιβλιοθήκη. Καλή ιδέα. Και τα μπολάκια. Και τα μπολάκια στην κουζίνα. Μαλάκα, Βαγγέλη, είσαι- Ναι, ισχύει. Το λέει και Όχι αυτό. Το κουνάς ρε μαλάκα. Σκάς. Όχι, με τα κουμπιά πάω, ρε μαλάκα. Μαλάκα, αυτό θα κάνουμε τώρα που τα αφήνουμε κάτι κάτω. Σιαμούτσικμα. Γέμισε το σπίτι. Ναι, κάπως έτσι. Ω, με το που τα βάζεις παίρνει... Σαν να μετακομίζεις μες στο σπίτι, ξέρω εγώ. Βαγγέλης λέω έσκασε mail. Έσκασε mail. συγγνώμη, Εβά. Όχι, συγγνώμη. Έκλεισε. Γιατί έκλεισε. Πού να Πήγαινε εκεί αναβοσβήνει. που αναβοσβήνει το φως. Δεν θέλω. Μαλάκης. Κοίτα μαλάκα, είναι και πάλι στο μυαλό. Γάμισε το κουτί, να Ω. της ασφάλεις, ό,τι της γάμισε. Ω, μια κούκλα. Τι ωραία. Γιατί προσπαθείς να κοιτάξεις εκεί. Δεν παίζει ρε μαλάκα. Ω, fuck. Το Ακούγεται ράδιο τέτοια ξεκίνησε. μουσική από μπαλαρίνα φάση. Εκεί που παίζει μουσική πρέπει να πάω, παιδί. Φίλε, εκεί Ναι, παίζει. εκεί που παίζει μουσική πρέπει να πας. Μαλάκα. Αυτό φοβάμαι κι εγώ. Είπε. Ακούγεται πολύ. Μαλάκα.
Πάλι δεν είναι μουσική. Τι γίνεται αυτό. Γάμο τι είναι αυτό. Τι. No. Όχι. Η απάντηση είναι όχι. Παίζουμε, καμάει. Α, αναπτυράς. Ναι, επιτέλους, θα έχουμε φως. Ο Ζήπο που πήρε αυτό το Ο μοναστηράκι. Ζήπο είναι, ναι. Α, έχει ένα παιδάκι εκεί πέρα. Μόνο να σου Μαλακά. κάνω. Μα μέγα λάθος, μέγα λάθος. Μίστε, έλα, πες εσύ. Έλα, μόνο εγώ να λέω. Δεν μπορώ. Έλα, Εσύ με την Μανώλη. παιδευτική προφορά, έλα. Πρέπει όλοι να διαβάσουμε. Όχι, δεν διαβάζω. Ναι. Μην είσαι φλόρος. My dear, thank you. This is the lighter you've always wanted. Πιο γαμημένο. Κάψτο. Αυτά είναι τη δουλειά σου, να ξέρεις τα καναρίνια, μαλάκα. 1986. Α, τώρα πήγε στο 1986. Α, περνάμε χρονιές. Α, Σωστά. Έχει άνθρωπο μέσα. Εντάξει. Α, είναι... Ναι, είναι. Βλέπεις τις στιγμές που πέρασες με τη γυναίκα σου. Δεν είναι άνθρωποι. Ναι. Δεν μ' αρέσει το φως που ανάδοση είναι εκεί μέσα. Άμα κουνηθεί καμιά θα την κάνω. Κούκλες είναι, δεν είναι άνθρωποι. Ναι, κούκλες. Το είπαμε και πριν, η Άσονα. Α, δεν σας άκουγα, μαλάκα. Εσύ είσαι κούκλος. Το ψαράκι Πού είναι λείπει. το ψάρι? Το φάγανε. Μαγειρεύει αυτή η καρδιά. Κλείστο ρε μαλάκα, οικονομία στο νερό ρε, μας έχει έρθει το νερό. Ωραία είναι. Ρε μαλάκα, είναι μια κούκλα. Πού το έχει μαχαίρι, μαλάκα. Μπορείς να της το πάρεις. Με τον παλτά μωρή. Να νιώθω λίγο ασφάλεια. Με έτσι γυρνάει Κοίτα πίσω, κοίτα πίσω. Σκάστε! Σκάστε! Μα αγχώνεται, μαλάκα, μην είναι. Όχι, δεν είναι τέτοιο παιχνίδι. Δεν έχει shift, ρε μαλάκες, δεν έχει shift. Κοίτα πίσω, κοίτα πίσω. Σκάσε, δεν κουνιόνται! Θα σε γαμίσω. Θα σε γαμίσω, σκάσε. Δεν είναι, ξέρω τι. Το μπάνιο. Ναι, μα. Γιατί ανοίγει έτσι αργά, αργά, ρε. Ένα μωράκι. Α, Γαμίσου. εσύ είσαι αυτός. Τι γλυκό μωράκι. Οκ. Μπορεί να ανοίξει. Όχι. Για σας διαβάζουμε και αυτά. Όποιος του αρέσει να τα διαβάζει μόνος του. Ελπίζω να ξέρει τα αγγλικά. Θα τη θυμώσω αυτή αν τη την πάρω. Πρέπει να το κάνεις όμως. Να προχωρήσει το παιχνίδι. Μπα. Όχι. Γιατί να την πάρω, ας την εκεί στη θέση της, μαλάκα. Αυτή πρέπει να την πας να την βάλεις τώρα να κάτσεις στο δωματιάκι. Μα είναι τι ωραία εκεί πέρα, αγαπημένη είναι μαλάκα. Πήρες τώρα. Να πάω να την βάλεις Για πήγαινε στο κάτι. στην καρέκλα. Μόλις γυρίσω αυτή η πουτάνα θα σηκωθεί όμως, φίλε. Δεν έχει κάτι να ακουστεί. Θα σηκωθεί αυτή η καριόλη. Δεν έχω ιδέα. Δεν ξέρω. Μπορεί να μην είναι. Α, να το, γεια σου εκεί πέρα, κύριε. Ω, πιάνω. Α, έχει κάτι στο. Πάνω στο κρεβάτι. Δεν μπορώ όμως, κλείσε γαμμένη, γιατί δεν κλείνεις. Κλείσε. Λίγο privacy ρε μαλάκες. Χριστέ μου. Έλα, παίζουμε τώρα. Δεν μιλάμε με γκόμενες. Σκάσε ρε λάκη. Λοιπόν. Αχ, μην κοιτάξεις πίσω. Κοίτα πίσω. Κοίτα πίσω. Να Γιατί βγα- με κοιτάς εμένα. Πειράζει. Όχι, Όχι, πολύ. θέλω εγώ. Περιμένουν όλοι και κοιτάνε. Θέλω εγώ, θέλω εγώ. Όχι, θέλω να βγάλω το παραπλό. Τι θες ρε μαλάκα. 1v10, πώς είστε ρε μαλάκες. Θες να πάρεις. Πέτε! Έλα. Έλα και μπροστά. Τι! Ναι ρε μαλάκα, τώρα το κατάλαβα. Σε έπεσε. Ω, έφυγε. Α, χρόνια πολλά. Ω, πήρε πια. Πού είναι η πιστή μας όμως. Ακόμα. Γύρισε κούκλα ρε μαλάκα. Θα σε αγχωνεύει. 我希望可以 Game 跟妈妈 Sema 一样变成大明星。 Α, η κόρη. Κάποιος έσβησε τα γυαλιά από πίσω μου ρε μαλάκα. Η κόρη μας. Η Κόρη μας. κόρη μας έσβησε. Ναι. 去打迷
红心花。 Κλείστο, δεν μπορώ να τους ακούω. Μπράβο, έτσι μάνα του παιδί. Άλλαξε μαλάκα. Τι θα γίνει, Τζέσο? Πού νηθείς ρε μαλάκα. Κάποιος είναι στην πόρτα, ρε μαλάκες. Χτυπάει. Και επίσης η κούκλα με κοιτάει. Θα το ανοίξεις ρε μαλάκα. Σκάσε ρε μαλάκα, έρχομαι. Μην το ανοίξεις, μην το ανοίξεις. Σκάσε. Θα μου λες τι να κάνω. Εντάξει. Εσύ ακούγεσαι αγόρι. Τι τζάμπσκες είναι αυτά, δεν φωνάζει, απλά κάνει. Για να μου φοβηθεί ρε μαλάκα, κατάλαβες. Σήκωσε το, σήκωσε το. Κάτι έχει. Τσα. Κάτι ρε μαλάκα, Τσα. ξέρει, απλά φοβάται. Πού πάει η μπάλα ρε μαλάκα. Εσύ. And so today they celebrate their child's birthday. Ποια? Δεν έχει σημασία. Ω, άλλαξε διαρρύθμιση. Αυτό είναι πιο ωραίο. Όλοι είχαμε ένα τέτοιο. Κώστα, εσύ εκεί κάτω δεν τη φτάνεις στην ομάδα. Γράφεις στην ένα αν θέλει το λιπάνι. Τι χέμα. Τι χέμα. Πες τη μία, πες τη μία. Τι είναι Εντάξει, αυτό? μα. Στο Twitch. Κάνει flashbacks. Λογικά επειδή κάποιος σκότωσε. Κάτι θα έχει κάνει στην κόρη μου. Δεν έχεις live μόλις της. Μη μου κλαις κοριτσάκι. Εσύ είπα σκορδέικα στο Twitch, τι ώρα αυτό το βαριά. Μην κλαις κοριτσάκι. Μαλάκα, κάνει πίκρη Εγώ θα γίνω ο χειρούργος σε μαλάκα. Βρήκα τ' άτομο τώρα. Γιατί έχει ενέσεις. Κοίτα πως είναι μαλάκα. Πρεζάκι. Ω μαλάκα. Κρατάτε ώρα για να παίξει ο Μανώλης. Ναι. Τι σιγά μου. Νόμιζα όλοι θα το κάνουμε μαλάκα. Λες. Σωστά. Κάτι γράφει εδώ. Καλησπέρα σας. Ναι, ποιος είναι? 喂，杜先生，我是贺老师，你的情况我了解了，不用担心。 Εδώ κάνουν πάρτι ρε. Α, τι ωραία. Πώς καλά ρε μαλάκα. Κάτσε κάτω ρε. Πρέπει να σκοτώνει εσύ. Α! Ένα jumpscare είχε ρε μαλάκα, εντάξει 2 το πολύ. Ναι, καλό. Ναι. Όχι πάλι, όχι πάλι. 七彩新舞台。 Πω. Πώς είναι η κόρη σου. Πώς είναι η κόρη σου. Ξέρω εγώ αν είναι κόλλημα μαλάκα στα χρόνια. Γιατί θέλω να γίνω διάσημος σε την άλλη. Συζητάει το. Μαλάκα. Α! Δεν πάω πώς θα πάω, ρε μαλάκα. Πώς θα πάω, ρε μαλάκα. Μαλάκα, ναι. Κάνει πίκ 7 λεπτά, λες και παίζει. Εντάξει, να μια πέτρα σε μια ντουλάπα. Απ' το καζανάκι εκεί κάνε μαλάκα. Αφού είσαι άσχατο. Νομίζεις το σκάτω. Είναι ο Μανώλης, είναι ο Μανώλης.
μάνες. Τώρα είναι λίγο... Τη μισή όλη. Τα έχουν κάνει μπουρδέλ όλα εδώ μέσα, μαλάκα. Ω μαλάκα, κουνιόνται μόνος τους. Κουνάω, όχι κουνάνε και κουνιούνται και μόνος. Έλες, τι έχω πάρει, δεν γίνεται. Οκ. Έλα, γεια σου, να σήκω. Το τακτοποίησε, ρε μαλάκα, μπράβο, όχι, καλά έκανε. Επόμενο. Παίζει. Χριστούγεννα. Το δωμάτιο φασέας είναι αυτό δηλαδή. Πάλι είναι μαλάκα προπαγάνδα. Τι? Λίγο να πάρει δικά μου. Σ' άκουσα ρε ηλίθιε. 你看，我把旗袍找出来了，洗一洗应该还能穿吧？你如果不乱花钱的话，现在不会变成这样。我乱花钱？怎么不看看你自己啊？你买那台那么贵的相机做什么？给谁看啊？有事没事就买那个手表、茶壶，还有那个贵的要命的鱼。够了没？还有那个什么公养关系的公本，每个月一包一包的在给，你要不要连菜钱都给他算了？你莫名其妙，搞清楚，要是他讨厌今天没吃个冰会好吗？你给我闭嘴！好啊，钱都给观音好了，全家人都跟你一起喝西北风好了。为了家里的开销，你知道我跟我妈拿了多少钱？你说有多丢脸？丢脸！穿这样出去抛头露面，我能不丢脸吗？你做什么？你干嘛？还我！ Έχει σχιζοφρένεια αυτό καλά ή κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω. Δεν νομίζω παίζει να έχει πεθανικότητα από αρρώστια. Νομίζω εδώ βλέπαμε. Ψυχολογικό. Τώρα τσακωνόντουσαν οι δύο γονείς για το σπίτι και τα οικονομικά. Μετά από την κόρη λογικά θα τους έχει φάει διχόνια, ξέρω εγώ. Α, παίζει επειδή και ο πατέρας να Νομίζω ότι κατηγορούσε. έχει πεθάνει. Παίζει ο πατέρας να κατηγορούσε τη μάνα ότι άμα ήταν καλύτερη στα οικονομικά να είχαν λεφτά για το παιδί τους. Ναι, η μάνα ήταν star του σινεμά όμως. Παπονέ τόσο φασεόσπιτο. Πάντως έκανε trigger πριν το παιχνίδι. Ναι. Cookie box. Όλες οι Θέλει κωδικό όπως τα Mac. The password is in my favorite place, έλεγε. Favorite Picture. Ωραία. Δεν μου αρέσει τρύπα όμως. Ξέρεις τι κάναμε εδώ πέρα. Κάτσε ρε μαλάκα. Εσύ που το ξέρεις. Αραχνιασμένη. Εσύ που το ξέρεις αυτό μάλλον. Μην κοιτάς τόσο κοντά, θα πας κανένα τζάμπ σε καναλάκι. Παπά,你看这里有个洞哎！ Σταμάτα ρε μαλάκα. 爸爸，你看我！爸爸，你看我啦！ Κοίτα με ρε. 美心，不要吵爸爸。 Όχι, θα τον ενοχλήσω. Οκ, δεν του αρέσει να παίζει. Οκ, ο ξύδιμος ο πατέρας. Το είχα στρώσει το παιδάκι αν έκανε έτσι πάνω. Για να δούμε. Έχει ωραία μουσική. 美心，看前面喽。 Κοίτα μπροστά. Κοριτσάκι. 你不是要送一首歌给爸爸？ Πάμε να παίξουμε. Θα παίξει πιάνο, Μανώλη. Άχρηστος είσαι. Θα σε δει ο παπάς μετά. Πιο γρήγορα. Δεν ξέρει, δεν μπορεί. Εσύ δεν ξέρεις. Μην αμφισβητήσεις τις ικανότητες μου. Άμπαλος. Αυτό θα είναι ξεκάθαρα διαφήμιση για μάχα. Τι ήταν διαφήμιση? Για μάχα. Ναι, yes. Ένα πιάνο θα έχει. Και μια μηχανή. Κάτσε να, όποιος ξαναγράψει το Γεια σου Ωμέγα. Ρε, γιατί το γράφουν Ωμέγα. Δεν ξέρω, ανορθόγραφη μαλάκα, σου λέω δεν πήγανε. Το correct έτσι το δίνει. Στα αρχίδια μου. Αυτό η πι, τι κάνει ένα παράθυρο. Να κάνει thanks. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Είναι
ένα παράθυρο στη μέση του δωματίου, οκ. Νομίζω κάτι με το κοριτσάκι έγινε και τον πατέρα που λες Δανάη. Δεν ξέρω. Το κοριτσάκι είναι άρρωστο, αυτό είναι σίγουρο. Ήτανε κάτι, είχε, αλλά δεν ξέρω. Έχεις λύσενη. Well. Husband. Μαλάκα, έκανε έτσι μια γυναίκα, δεν το είδε κανένας, μόνο εγώ το είδα. Δεν το άκουσα αυτό μαλάκα. Το άκουσα. Ακούσαμε, αλλά ναι, έχει αλλά στο κεφάλι. κοιτούς αλλού. Τι κάπου είναι. Ω, πάρε στη τηλεόραση. Πώς ακούγεται έτσι. Γράψε λάθος για τα jump scares. Βλέπεις τι τύχη είναι όλοι ζωγραφισμένοι τώρα. Ναι. Πριν ήταν. Όλοι τόσο πολύ. Α, όχι τόσο πολύ, δεν νομίζω. Να, ησυχία όλοι. Ω. Τις φέρεις τις ταινίες του jump scare. Οκ, θα μπορούσε να είναι καλύτερο. Ω, καλά. Μην κλείνεις το φακό. Το κλείσε μόνο του. Ακούει το Λιβοσκόπουλο γι' αυτό. Μην κλαις, μην κλαις. Αυτή η φάτσα. Σκατοκόριτσο. Δανάη, εσύ είσαι αυτή η κοπέλα, μόνος μαλάκα. Κάτι πράγμα. Ω, μια τιάρα. Για σένα, γεια σου. Τιάρα λέγεται αυτό. Στέκα. Είναι στέκα της Βασίλης. Τώρα είναι ζωγραφισμένη. Τώρα είναι ζωγραφισμένη τύχη. Πολύ ζωγραφισμένη. Τώρα είναι σαν το μπάνιο του... Άκουσα μάσα. Κάτσε, μπορεί να είναι τηλεόραση. Ελπίζω να είναι τηλεόραση. Και παίζει και τραγούδια. Τι? Τι είναι αυτό? Μικρόφωνο. Πώς τον πρέπει να φύγει. Γιατί πήγες κοντά. Θέλω να την καθησυχάσει. Εδώ δεν έχουμε. Αριστερά, έβαλε. Αριστερά, ρε. Κάτι άκουσα αυτό. Μανώλη. Ναι, την είδα. Είναι κλειστή. Μαλακά, ακούει το αέρας και ακούγεται και κάτι από μέσα. Αου. Αχα. Και τώρα... Τώρα τι γάμισες. οκ, απλά τα έβαλα εκεί μέσα. Τα έβαλες, ναι. Οκ. Είναι άρρωστη όμως, επιβεβαιωμένα τώρα. Σαν τον Ιάσον. Μας ασύς κατευθείαν με το φουσκάρι. Ορμάζω ρε μαλάκα, κατά πάνω της. Τα αρχεία έχει πάρει. Το τασάκι σήμερα. Το τασάκι. Ποιο τασάκι? Α, το τασάκι. Άλλες να μπεις στο παιχνίδι. Οπ, καινούριο. Ευχαριστώ, Αντώνη. Ναι, αυτό, ότι λείπει ρε παιδί μου. Αυτό, επειδή μάλλον πάει... Της θέλει η μάνα να κάνει... Άκου και Γιάννης να το συνδέσει. Δεν είναι άτομο αυτό στην πόρτα. Ω, καινούριο level. 9月19日，天气晴。 September 19. 一个人在家的时候，我也觉得很害怕。
越想越紧张，然后就会跟以前一样，头好痛，不能呼吸，一直发抖和咳嗽。好久没有这样了，不知道为什么。明明同学大家都好好的，但我就会想很多，很担心会有不好的事情，常常吸不到空气的感觉，睡不着。在想说，睡着以后可能就醒不来了。睡不着的时候，爸爸都会带我去找何老师。感冒或身体不舒服的时候，爸爸也会带我去那里拜拜。因为我以前病得最重的时候，是给何老师看过才好起来的，所以爸爸很信任何老师。妈妈说不要太相信那个，可是爸爸相信，所以我也相信。我要努力赶快好起来。Δεν θέλει να πάω εκεί. Όχι. Όχι. Δεν έχεις επιλογή. Όχι, όχι. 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 Τι είναι αυτό, ρε μάνα. Ρίξτε. Τη ρίξεις στο λάκκο με τα φίδια. Όχι, κόλλη. Αυτή τη μαλακία έκανε αυτός, κάτι έκανε. Οκ. Relief. Πες όνομα, πες όνομα. Για με λέει συμφικά αυτό. Θέλεις άλλα δύο κομμάτια. Το ξέρεις. Για την πόρτα, ρε. Α, ναι, ναι. Ω, κοίτα την κορνίζα. Τα μάτια της μάνας. Σε όλες τις φωτογραφίες. Σε όλες τις φωτογραφίες. Εγώ πανατρίχασα, ρε φούλ. Εκτός από αυτές. 这门挑战者组的来分数是84、85、86、87、88、88，再来。Μηδέν, 7. 0, εντάξει, το 0 καλά είναι. Ρε μαλάκα. Και σκάστε ρε. Προσπαθώ να καταλάβω πώς λειτουργεί. 7. Έτσι. Όπως που να βάλει ένα κωδικό. Μαλάκα. 7, καλά το είχες. Ρε μαν. 16 ρε. Σκάσε ρε μαλάκα. Πω. Τέλεια, το ξέραμε. Ήτανε μέσα μας ο κωδικός. Τι. Δεν εννοούσα αυτό, εννοούσα στο μυαλό μου. Ανέβα πάνω μου. Πού μπήκε ρε μαλάκα. Πέρασμα, ναι. Η Νάρνια. Το πικάτο. Μαλάκα, τι ακούω. Κάτι κάνει. Μπορώ να περάσει. Μαλάκα, τι είναι αυτό.3月24日，天气晴。大衣柜是我的秘密基地。每次叔叔阿姨来的时候，爸爸妈妈都会叫我去打招呼。但是我觉得陪客人聊天好麻烦，我不喜欢被问那些问题，也不知道讲什么，所以我都躲起来等他们走掉。Πάμε. Λίγο πιο γρήγορα. Πάμε. Έχει πίσω στην λόγο, δεν κάτσει. Θα ανέβει στη σκηνή. 在衣柜里面，我可以小声唱歌，可是没有人在听，所以我都乱唱。我觉得在衣柜里，我唱的比在台上还好听。要是比赛都办在衣柜里就好了，这样就不会在大舞台上发抖，也没有人会在台下用力盯着我。 Why won't you sing? Τσάτ, τι έγινε να πείτε που ο Μανώλης που φοράγε λίγο και παίζει. Classic. Επαγγελματίας. Και οπότε έχει μείνει μόνο ένα δωμάτιο. Ναι, του. Feed daddy's... Αρωουάνα, το φύση. Ω! Τι? Ναι, ότι ελέγχουνε τα πάντα που κάνει κόλπους για να κάνουν
骗我了，说好今天要出去玩的， Εγώ πιστεύω δεν είναι 就 καν 突然说 άρρωστη. 不能出门。 Και απλά της έχουν πει ότι είναι άρρωστη για να μην πηγαίνει σχολείο. 我这病明明就已经好了啊！ Ω. 明明说好今天要带我去阿里山的。 Αν είναι το φυλακία που έχει το εξαιρετικός οδηγός. Α, ναι, θα δούμε πώς ανοίγει αυτό. Πάντα το κουμπί. 我已经叫人啦，我要带我的故事书去， Ναι, ναι, κλέψαμε. 还有爸爸的钱包跟妈妈的帽子，我都要 Έστειλε 带 mail το 我 κωδικό. 不要让他用了啦。 Ναι, τον έστειλε, όχι. Α, Όπου ανοίγει την τέτοια. ωραία, τώρα θα είναι ανοιχτή λογικά. Δεν το είχαμε δει αυτό, το είχαμε χάσει μαλάκα, εκεί θα ήταν όλη την ώρα. Εντάξει, αυτό φαίνεται. Ναι, αλλά Klein Mind. Α, γι' αυτό είχε αέρα. Γι' αυτό έχει αέρα. 我把钥匙藏在桌子了，叫我的名字， Keep the marble. 不要告诉爸爸妈妈哦。 Okay. Και τώρα θα πάμε και θα είναι ανοιχτή την λάμπα. 8 bills. Οχο. Τα άλλα δεν σε αφήνει. Must go out, must Πρέπει να go το out. πατήσεις. Ξέρω, δεν διάβασα. Τι είναι. Must go out and pay, must go. 至少他今天有乖乖把医生开的胃药都吃光。哎，怎么所有的药都不见了？ Διάβασε το κωδικό. Πω μαλάκα, δες εδώ. Τρέχα πίσω, τρέχα. Μαλάκα, δεν θέλω να το ακούω αυτό.